Η Κίρστι Χέλεν είναι χορεύτρια και γυμνάστρια και θα μας διδάξει έναν καινούριο χορό, ο οποίος υπόσχεται να μας βγάλει κορμάρες στην παραλία. Δεν ξέρω βέβαια αν προλαβαίνουμε τώρα λόγω καιρού. Δηλαδή χρόνου, αν έχουμε χρόνο. Προλαβαίνουμε, ξεκινάμε. Πολύ ωραία. Γιατί αυτό ζητάμε όλοι μας. Θέλουμε κάτι να εκτονωνόμαστε, να γυμναζόμαστε και να μην βαριόμαστε όταν κάνουμε γυμναστική. Ναι. Γι' αυτό και έχω φέρει αυτό το καινούριο ήδη. Λίγο να δούμε και εδώ στην Ελλάδα κάτι καινούριο πάλι. Είναι ειδικά για τις γυναίκες, είναι πολύ σεξι. Μας αρέσει μέχρι μέχρι στιγμής, μας αρέσει πάρα πολύ αυτό το σεξι για το καινούριο. Χρησιμοποιούμαστε βαντέλια, μπόα, κασκόλ πουπλό, καρέκλες, καπέλο. Κάτσε μισό λεπτό. Αυτό είναι. Πώς το λένε, αυτό είναι καμπαρέ. Δεν είναι γυμναστική. Είναι γυμναστική. Έτσι πώς το κάνουμε εμείς στο Burlesque Fitness, είναι γυμναστική. Μισό λεπτό λίγο. Και το κάνεις δηλαδή στο μάθημα αυτό, το μαθαίνεις. Και μετά πού το εφαρμόζεις? Γυρνάς σπίτι σου και λες στον άντρα σου, έλα να σου πω κάτι. Κάτσε λίγο στον καναπέ που έχω κάτι να σου δείξω. Εγώ πρέπει να περνάω όλες τις χορηγραφίες προς το σύζυγό μου πριν να τα εμφανίσω στα μαθήματα. Τι σου λέει συνήθως, το βλέπει? Αυτό δεν μπορώ να σας το πω. Άκου τώρα από κάτω σφυρίγματα, έτσι. Περνάει καλά όλοι. Αυτό είναι μάθημα. Το προηγούμενο ήταν χριστουγεννιάτικο show που κάναμε το πρώτο. Ναι. Αυτό είναι το καινούριο αγαπημένο του όλος από το 50 Shades of Grey βέβαια. Εδώ βλέπεις ότι είναι πολύ δουλειά στο abdominals. Αυτό για να το κάνεις με τους κοιλιακούς σου πρέπει να είσαι κλαμανάκης, ξέρω εγώ. Βγαίνουν κάτι κοιλιακοί από εδώ, πίστεψέ με, λένε. Πρώτη φορά που έχω πιαστεί τόσο με κοιλιά. Πάμε ξανά, πάλι ξανά. Περίμενε, βρε κορίτσι μου όμως. Αυτό μπορεί να το κάνει ο αρχάριος. Δηλαδή, έρχομαι εγώ που είμαι γυμναστική. Παραλλαγές υπάρχουν βέβαια. Φυσικά και υπάρχουν και τους δείχνω. Δηλαδή, όταν έχουμε αυτό, είναι ένα ειδικό λίγο πιο προχωρημένο. Ναι. Εκεί παίρνουμε κανένα 3 λεπτό πριν και δείχνουμε κάτι λίγο πριν. Και για να μην γίνει επικίνδυνο. Να ζεσταθεί λίγο ο οργανισμός. Ναι. Και να έρθει λίγο στα ίσα του, να μην πάθει. Εδώ κάνουμε και ανοίγματα μέσα στο χορό. Ναι. Βοηθάει πάρα πολύ στο flexibility. Με τα ανοίγματα έχουμε θέματα γυναίκες. Αυτό είναι το ζήτημα. Ενώ διαθέτουμε όλη την σωματοδομή για να τα κάνουμε, όλες είμαστε. Ούτε δεν μπορούμε να κάνουμε. Όχι σπαγκάτ τώρα. Σπαγκάτ για να κάνεις πρέπει να είσαι κομμανέτσι. Εδώ μιλάμε για να. Βοηθάει και αυτό. Βοηθάει και αυτό. Αυτό είναι σκοπός και δύναμη. Flexibility, δεν μπορώ να το πω στα ελληνικά. Ευελιξία. Μπράβο, ευχαριστώ. Ευελιξία είναι, όχι εύκολο. Ναι. Και φυσικά να περνάμε καλά, να γυμναζόμαστε χωρίς να έχουμε αυτό το «Αχ, πρέπει να πάμε τώρα στο γυμναστήριο, στο διάδρομο». Αυτό είναι το πιο συχαμερό συναίσθημα. Ειδικά όταν πρέπει να το κάνεις, γιατί εμφανίζεται ο εαυτός σου στην παραλία του καλοκαίρι, γιατί οτιδήποτε. Αυτό είναι το πολύ βασανιστικό. Το πρέπει να πάω και αυτό που θα κάνω το βαριέμαι κιόλας. Άλλο ξεκινάς, επειδή μου να πας να χορέψεις, να το ευχαριστηθείς. Εδώ τώρα βγαίνει και καινούριο, ζητάνε και άλλες ώρες, δηλαδή έχουμε βάλει και άλλες ώρες, τους αρέσουν πάρα πολύ. Και δεν έχει κραδασμούς. Δεν έχει κραδασμούς, άρα τα γονατάκια μας και οι τενοτήτηδές μας δεν θα έχουν πρόβλημα αύριο. Τίποτα. Είναι στατική γυμναστική δηλαδή στην ουσία? Χορεύουμε, έχουμε και κάποιο κομμάτια το οποίο απλά στατική είναι... εννοώ, κατάλαβες, που δεν καταπονούνται οι κλειδώσεις και οι σύνδεσμοι κτλ. Όχι, αλλά ούτε σε άλλο. Αν έχεις καμία καλή γυμνάστρια, πάντα πρέπει να υπάρχουν παραλλαγές και ρωτάς πριν το μάθημα. Τι πρόβλημα έχεις Έχετε κανένα πρόβλημα που πρέπει να γνωρίζω? Αυτό πρέπει να γίνει σε οτιδήποτε μάθημα, οπωσδήποτε. Θαυμάσια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.